Στας 30 γιόλο και σήμερα θα παίξουμε Minecraft, αλλά όχι κανονικό Minecraft. Maps! Minecraft Maps, ναι. Θα παίξουμε αυτό εδώ. Είναι πολύ ωραίο το TNT Run. Πάμε. Ωραία. Περιμένουμε τώρα να φορτώσει λίγο. Ωραία, πάμε εδώ πέρα. Γράφουμε TP 124 11 27. Ωραία, λοιπόν, ένα. Είναι TNT Run, είναι τέλειο. Θα χάσω βέβαια, αλλά τέλος πάντων. Και έχασα, δεν το είπα. Δεν το είπα. Αυτό, πάμε εδώ αυτή τη φορά. Μπορεί να είμαι στο ίδιο, δεν ξέρω. Βασικά στο ίδιο είμαι. Γάμα του. Τώρα πάμε, τρέχουμε. Δεν σταματάμε, απλά το έχουμε έτσι. Είναι ωραίο μαπέδι, είναι ωραίο. Λοιπόν, μετά πείτε μου κάτω στα comments τι map θέλετε να παίξω. Έχει πολλά maps. Ωραία. Έχει πάρα πολλά maps. Και μετά τι θέμα θέλετε. Έχει με zombies, έχει με τρόμο, με σπιτάκια του τρόμου. Κοιτάξτε πως μοιάζει αυτό. TP 124 11 44. Ωραία, πάμε. Τι έγινε? Κόλλησε το παιχνίδι, δεν πειράζει. Ωραία. Μισό λεπτό εδώ κάτι. Ωραία. Πάμε σε άλλο map. Βαρετό. Αλλά εδώ. Λοιπόν. Έχει πολλά maps. Έχει το Crash Game Walk, έχει αυτό, έχει αυτό, έχει αυτό, έχει αυτό. Έχει ό,τι βλέπετε. Θα παίξουμε αυτό εδώ. Είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Απλά τέλειο. Θα δείτε πως είναι. Είναι ένα σπίτι που πιάνει φωτιά και πρέπει να βγεις έξω. Μου τα έχει δείξει ένας φίλος μου. Ωραία. 3, 2. Λοιπόν. Θα δείτε που θα έρχεται φως. Θα αρχίζει και έρχεται το σπίτι. Τι κάνουμε. Πέφτει πολύ λάβα. Πάω από εδώ. Πρέπει να πάμε από εδώ νομίζω. Όχι από εκεί. Θα μου το φτάσει λάβα κάτω. Λοιπόν. Κάνω λίγο μια αδικία τώρα. Μέχρι να φτάσει κάτω η λάβα θα έχουμε χρόνο. Δεν λέει να έρθει η λάβα. Δεν λέει να έρθει. Λέει να έρθει. Έρχεται η λάβα. Δεν ξέρω αν την είδατε, αλλά έρχεται. Πρέπει να κάτσω εδώ. Αρχίζει και καίγεται. Αρχίζει και καίγεται. Τώρα αρχίζει να καίγεται εδώ. Έλα να καείς, έλα. Κάει. Γιατί δεν καίγεσαι, πες. Γιατί δεν καίγεται αυτό. Δεν την κάνουμε. Κοιτάξτε πως είναι. Oh my god. Ήταν ωραίο και σπίτι αυτό. Το σπιτιάκι μου. Δεν κλαίω άραγε. Επειδή είμαι τρελός. Τρελός. Σκατρελός μου πάντα, αλλά... Κάτσε. Δώσε γρήγορα. Και bye spitάκι.
Λοιπόν guys, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε και κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Subscribe παρακαλώ και γεια σας.